πότε θα φτάσουμε, έτσι. Επόμενη στάση, καλοκαιρινό ταξίδι. Αχ, ήρθε η σειρά μας. Επιτέλους. Μισό, κάνω βίντεο, Κάτσε να σταμάτα. Πάρω τη βαλίτσα μου, μωρέ. Καλά. Αχ, ξέχασα να πάρω τη βαλίτσα μου. Α, μισό λεπτάκι να πάρω τη βαλίτσα μου. Σε περιμένω. Αχ, την πήρα τη βαλίτσα. Όχι, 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 όχι. Λίγο τον είδα το τρέμονο να περπάταγε λίγο. Εγώ πάω σε ποιο είναι το γιότ. Πρέπει να κολυμπήσω μέχρι εκεί. Ωραία, δεν πάμε καλά. Καλά, δεν πειράζει. Είναι το γιότ. Εγώ πρέπει να κολυμπήσω μέχρι εκεί. Θα αφήσω τη βαλίτσα μου. Ωραία, κολυμπάω. Ωραία. Ευτυχώς άμα μου πέσει μέσα στη θάλασσα το κινητό είναι διάβροχο. Και με ένα διάβροχο είναι και κάνω βίντεο. Γεια σας παιδιά, δείτε λίγο κάτω τη θάλασσα. Πως είναι τέλεια, ναι. Βουτιά! Της αρέσουν οι βουτιές. Πες, αυτή η τρελή φίλη Αυτή η τρελή φίλη μου της αρέσουν οι βουτιές, είναι καλά. Ωραία, έφτασε. με ανοιχτό το μουστόμα και με ανοιχτή βίτη κολυμπάει. Ωραία φίλε, πρέπει να πιάσω όμως τα μαλλιά μου. Θα ετοιμάσω τώρα τα μαλλιά μου. Πρέπει να στεγνώσω. Ωραία, πρέπει να φτιάξω λίγο. Τώρα πρέπει να φτιάξω λίγο τα μαλλιά μου. Γιατί. Μην βλέπεις πάνω να αλλάξω. Καλά. Εγώ θα φτιάξω λίγο τα μαλλιά μου. Γιατί δεν γίνεται να κολυμπήσω έτσι. Θα μου βρέχουν τα ακουστικά, αλλά κολύμπησα, γι' αυτό μου βρέχηκαν. Και δεν θα μείνω με βρεχμένα ακουστικά. Κρίμα είμαι. Άλλαξε, έχω στεγνώσει και τα μαλλιά μου. Όλα τα έχω στεγνώσει. Και το φιόγκο μου που γυρνάω πίσω. Αγαλά είσαι. Γιατί? Also, μπορείς να πάρεις άλλο φιόγκο να βάλεις. Έχω ένα διάβροχο φιόγκο που είναι... Δεν υπάρχει αδιάβροχος, κορίτσι μου. Αλλά να σου πω κάτι. Έχω ένα Ωραία, σακουλάκι. άφησα τα μαλλιά μου. Τώρα πάω να κολυμπήσω. Το βράδυ είναι τέλεια. Γιατί δεν πας ποτέ να κολυμπάς το βράδυ, έχει και χαρχαρίες. Όχι, έχει... Πλάκα κάνει, δεν... Έχει ξούκτρες. Ναι, χαρχαρίες δεν έχει στην Ελλάδα. Οπότε γιατί φοβάσαι. Η μόνη φοβία... Γιατί έχει ξούκτρες και μπορώ να ξέρω. Μα δεν είπα... γιατί φοβάσαι. Αλλά άκουσα ότι φύγανε ξούκτρες και τέτοια. Wow, τέλειο είναι. Εγώ Πάω στο πάω εγώ να πάρω τη βάρκα να κολυμπήσω. Wow. Εγώ θα την πάρω πρώτα. Όχι, επιτρέπεται μόνο κολύμπηση αδικίας. Εγώ θα πάρω τη δεύτερη βάρκα. Οδηγάω. Πόσο χαζές είμαστε, μπορούσαμε να πάμε με τη βάρκα στο γιότ. Μα δεν το την είδα. σκεφτήκαμε εμείς. Έτσι, δίνα. Ας το νυχτώνει τώρα. Θέλεις να κάνουμε ένα πικνίκ. Αφού δεν νυχτώνει, δεν θέλω να πάμε βάρκα. Αλλά θα κάνουμε πικνίκ λάγκανα. Παιδιά. Παιδιά, ελάτε, εγώ δεν θέλω να μην Ωχ, παιδιά, νυχτώνει, σε παρακαλώ, βοήθεια. Άκουσα ότι στη νύχτα θα έρθουν οι τσούκτρες. Έλα, σε παρακαλώ, δεν κολυμπάω. Και καλά στο πήρα καλά. Έλα, να σου πάρω καλά. Έλα, πάρε με, σε παρακαλώ. Κολυμπάω όσο μπορώ. Κολυμπάω όσο Γρήγορα, κολυμπάς γρήγορα. Κολυμπάω όσο μπορώ. Κολυμπάω όσο όποτε μπορώ. Μα δεν πάτησες. Πάτησα. Έλα, Εσύ με έβγαλες. να σε πειράξω. Κολυμπάω. Αρχίζουν οι τσούκτρες. Βοήθεια. Με τσίπησε. Μία με τσίπησε. Άντε, ανέβα, κυρία μου. Μία με τσίπησε στο πόδι. Βάλε αληφή, έλεγχος. Πάνω βάλω. Έβαλα. Τώρα μη βλέπεις Πάω να βάλω αλλάξω. πιτζάμες. Και εγώ πάω να αλλάξω. Φύγε από μπροστά μου. Άρα θα βάλω καλοκαιρινές πιτζάμες. Ήλιος. Καλοκαιρινές, είπα καλοκαιρινές.
Αχ, έβαλε καλοκαίρι. Ωραία. Όλη την ώρα χειμερινά σε βλέπουμε να φοράς γαλά. Γαλάκα. Πάνω, εγώ θέλω. Άμα πέσω, εντάξει. Δεν πειράζει, εγώ Δεν θα πέσω. φοβάμαι τα ύψη. Τι ωραία μέρα. Εγώ θέλω και μετά κινητό. Και εγώ θέλω και Εγώ κοιμήθηκα. θα κάνω βίντεο το βράδυ. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο και μέσα καλημέρα. Η φίλη μου ξυπνάει το μεσημέρι, δεν πειράζει, είναι καλά. Ωραία, πρέπει να ετοιμαστώ. Ωραία, τώρα πρέπει να ετοιμαστώ εγώ. Πάρε, ωραία. Ωραία, έχει ξυπνήσει. Σταμάτα. Ωραία, για να ετοιμάσω τα μαλλιά μου. Είμαι πανέτοιμη, τέλεια. Τώρα πάω να ετοιμάσω το φαγητό. Ωραία. Πάω να ετοιμάσω το φαγητό που είναι κουζίνα, καλά. Ανάτι. Τι είναι αυτό? Κάτω είναι κουζίνα, θυμήθηκα. Νάτι Ζήνα. Αχ, δεν την είδα. Ωραία, πάω. Ωραία, πάω. Λίγο να φάω κάτι. Σου είπα, δεν θα φας τίποτα, εγώ θα μαγειρέψω. Ναι, εγώ θέλω να πάω κάτω να μαγειρέψω και να φάω. Ωραία, θα μαγειρέψω. Πιτζάμες. Πρέπει να βάλω ρούχα. Αλλά δεν πειράζει, είναι τις πιτζάμες. Δεν με νοιάζει να μην είναι καλοκαιρινά. Δεν πειράζει, δεν θα το μαγειρέψω κάτω, έχει πολύ στενοχώρο. Εγώ έχω καλάμι. Εγώ πάω για ψάρεμα, εντάξει. Δεν θα πιάσεις ούτε ένα ψάρι, το λέω. Γιατί? Γιατί είσαι κακή στο ψάρι. Ψάρεμα. Θα ψαρεύεις μόνο τσούκτρες, είμαι σίγουρη. Γιατί δεν υπάρχουν ψάρια εδώ. Εντάξει. Και να μην με στριμμένει. Υπάρχουν ψάρια. Γιατί έχεις πάρει το... Παιδιά, δείτε λίγο, έχει πάρει τόξο. Για να ψαρέψεις έχεις πάρει τόξο, καλά. Παιδιά, για το θόρυβο που ακούσατε, να ξέρετε, αυτός ο θόρυβος δεν ξέρω από πού ήρθε. Αλλά κάτι γίνεται έξω. Ψαρεύουν. Νομίζω ότι ακούστηκε από το παράθυρο, αλλά δεν πειράζει. Συνέχεια το βίντεο. Έπιασε ένα ψάρι. Πού είναι? Όχι, μάλλον. Ωραία, πάω να φτιάξω δημητριακά. Εγώ θα πάρω ένα δώρο. Γιατί έχω σήμερα γενέθλια. Βασικά θα φτιάξω τούρτα να φάω. Δεν ξέρεις ότι έχω σήμερα γενέθλια. Τότε θα φτιάξω τούρτα. Αύριο έχω γενέθλια. Ναι. Θα μου δώσει το δώρο μου. Ναι, μόνο όταν έχεις γενέθλια ξυπνάς αργά, καλά. Ωραία. Το δώρο μου θα το Γιατί δώσεις. δεν αφήνει. Ωραία, μισό να σου αφήσω την τούρτα. Την τούρτα να σου αφήσω. Να βάλω εγώ τούρτα. Πάρε λίγο τούρτα. Χρόνια σου πολλά. Ευχαριστώ το δώρο μου. Δώρο αυτό που κρατάς στο έδαφος. Όχι εννοώ η τούρτα, το άλλο δώρο μου. Το δώρο μου σε πακέτο. Μισό. Λεπτάκι. Τίποτα. Μισό. Το δώρο σου. Ορίστε το δώρο σου. Τι είναι. Ωραία, τώρα
πάμε για ύπνο. Είναι τέλεια. Μισό. Αλλά αύριο έχω γενέθλια. Ξέρεις ότι στα γενέθλια μου δεν βάζω ποτέ ξυπνητήρι. Τώρα θα βγάλω και αυτό γιατί θα με ενοχλεί. Γιατί πήρα ψώρα. Παιδιά, ο Χριστός και η Παναγία τι πήρες? Πού να ξέρω τι πήρα. Εγώ πήγα να πω πάω να κοιμηθώ ενώ δεν φορούσα πιτζάμες. Αυτή τη φορά χτένισε τα μαλλιά μου πριν κοιμηθώ. Τι ωραίο πάπλωμα που δαγκώνω. Πες οι άλλοι τώρα δαγκώνουν το πάπλωμα. Η άλλη παιδιά δαγκώνει το πάπλωμα τώρα καλά. Δεν δαγκώνω άλλο το πάπλωμα. Ωραία, πάω να ξεβαφτώ τώρα. Να το. Παιδιά, με βλέπετε έτσι γιατί ξεβάφτηκα. Αλλά ξεβάφτηκα τώρα. Για να κοιμηθώ. Το πρωί. Γιατί δεν θέλω να με δεις τα γενοφρέα της έτσι. Ωραία, ετοιμάζεται. Εκεί που θα είναι εδώ, εγώ θα ετοιμάσω μια τουρτίτσα. Παιδιά, κάνω part 2.